Αυτή η συζήτηση για το διαλογή στην πηγή χρονολογείται. Εγώ είπα 5-6 χρόνια, νομίζω πάει πιο πίσω. Παραπάνω. Ναι. Εγώ θυμούμαι το 2018, ορίο μες στο γραφείο του Υπουργού ήταν ο Κώστας ο Καδής. Και φτάσαμε σήμερα να συζητούμε λίγο πολύ τα ίδια πράγματα. Πέστε ότι οι δημάρχοι είμαστε μάγοι και οι πολίτες 2 φορές μάγοι και κάνουμε την τέλεια διαλογή. Πού θα τα πάρουμε? Δεν υπάρχουν. Αφού είπε. Πού? Κατάλαβα στη Κόση και στο Πεντάκο. Να τα πάρουμε να θαύκουμε. Εσείς που ξέρετε πολύ καλά ότι δεν υπάρχουν υποδομές για τα οργανικά, γιατί ενομοθετήσετε και υποχρεώσετε εμάς να κάνουμε διαλογή στην πηγή που την 1η Εβδόμου του 24? Πρώτα φτιάξετε την υποδομή και ύστερα να μας υποχρεώσετε. Να βγει το Υπουργείο Γεωργίας να πει ότι αστόχησα στο έναν που κάνω τώρα, με αυτόν που σχεδιάζω το κόστος 1.500 ευρώ, και αν πετύχουμε τους στόχους να μειωθεί, αν δεν τους πετύχουμε να αυξηθεί. Όχι να διαφημίζουμε ότι κάμε ανακύκλωση και να γλιτώσεις και στο τέλος να βγαίνει ο Υπουργός Εσωτερικών και λέει οι αυξήσεις που βάλανε οι δημάρχοι, δουλειά ως δημάρχους είναι αυτόνομοι και φταίει η μεταρρύθμιση. Δεν έχει καμία σχέση με η μεταρρύθμιση. Καμία απολύτως. Είπετε μας, βάρτε... Συγγνώμη ρε Παντελή, επειδή δεν αντέχω. Ήρθε υπουργός στην ομάδα εργασίας και είπε να είναι 80 το κράτος θα καλύψει τα 40 από τον κρατικό προϋπολογισμό. Έτσι. Δηλαδή συζητούμε και να συζητούμε. Να βγουν δημόσια να κάνουν παραδοχές αυτοί που σχεδιάζουν. Τι σχεδιάζουν? Γίνεται αλαλείτε στους πολίτες ότι κάμετε διαλογή στην πηγή και να πληρώνετε λιγότερο και μας επιβάλλετε εμάς gate fee, φόρο υγειονομικής ταφής και αύριο να φταίμε εμείς. Εμείς διαφωνούμε με τον το